αδερφός μου είσαι, θα το στραβώ στο λέγω. Λάθος θα τον αφήσεις έτσι. Κοίτα τούτο που κάνει ο γιος σου σήμερα, μωρέ. Μωρή κουζουλή, πάρ' τη μέσα! Ότι είναι πως είναι των Γερμανών, τα ίδια κάνεις! Μην έσωνες να υπέγραφες, δεν σ' άφησες στη Γιούρα καλύτερα! Έρχεται! Ευωτσία! Άρχεται! Άντε, γεια μας. Γεια μας. Πρίμα oil. Έλα μωρέ να ποθάνει ο Χάρος! Ελονάκη συνεχώς, το νου σου στον Αλέξη. Ξέρεις ότι φτύνω αίμα για να έχεις εσύ κι όλη η υπόλοιπη δύναμη της ζωής σας. Το αγκυροβολημένο δεξαμενόπλιο βυθίστηκε στις 3 τα ξημερώματα λόγω εκρήξεως της δεξαμενής. Εσύ τον σκότωσες! Εσύ τον σκότωσες, Φωνιά! Φωνιά, δολοφόνε! Τελειώσατε! Τι νομίζετε πως είστε? Ένα τίποτα είστε! Δικά σου. Η ψυχή δικιά μου. Πού πήγες είπες? Στο στρατό. Πού πήγες? Αεροπορία. Αεροπορία. Άρε τα κότα. Άρε τα κότα. Τα κότα.